κάθε μπάρα, σαν σφαλιάρα, σε ζαλίζει παίζω μπάλα. Για όλα τα αλάνια που μ' ακούν πίνοντας γάρα. Σε κάθε γειτονιά για τα χειρότερα ρεμάλια. Γεμίζω τα δωμάτια του μάνια, τα μικρόφωνα σάλια. Ανεβαίνω σκαλεπάτια, αδιάβατα μονοπάτια. Πες τα μου να πάνε να φύγουν όταν σκάω κομμάτια. Οι αδερφοί που λέει ότι στους μπάτσους θα μιλήσει. Όταν με συναντήσει δεν θα υπάρχει λύση. Το hip hop τσίρκο ήρθε στην πόλη σου. Τρέχα μην το χάσεις πιτσιρίκο, βάλ το φάρδι παντελόνι σου. Μας πήρε όλους η μπάλα με τους βλάκες, τους καρεκλάδες. Γεμίσαμε κουράδες με τις αράδες. Ώρα να γίνει η εκαθάριση. Από εδώ και πέρα θα σας είμαστε δυσάρεστοι. Οι άριστοι, καταρτισμένοι μικροφωνικά κι ανάρμοστοι. Της Αθήνας οι πιο άρρωστοι, οι μπάσταρδοι. Σου το δίνω μολυσμένο. Από την Αθήνα σκοτεινό κι αρρωστημένο. Σκοτεινό κι αρρωστημένο. Σε ενοχλεί ξέρεις που μένω. Σε περιμένω. Δεν νιώθω, ενοχλώ τον όχλο. Ρήμα πολύ βόλο μες στον κόλο. Πόλο στο ματώνω, κρύο σαν το πόλο. Το αίμα μου παγώνω και το σουτάρω παγωμένο. Τρέχω μες στον δρόμο, φέρε αστυνόμο. Έφερα βενζίνη, σαν να ήταν τσικνοπέμπτη γειτονιά τώρα μυρίζει. Γάμισε το μπάσκετ, τράκα, σούταρε την κόκα. Δεν παίζει να στοχίσεις στη φλέβα η βελόνα. Η πουτσα έχει σκληρή, είναι έτοιμη να έρθεις να την πάρεις. Με το μικρόφωνο είμαι άρρωστος καβλιάρης. Σιρόπια για το βήχα, πίνω ολόκληρα μπουκάλια. Μου περνάει ο βήχας αλλά εγώ γίνομαι χάλια. Ναι, γίνομαι κομμάτια και ακόμα βαράω καρατσιά στα χαρτάκια. Σου το δίνω μολυσμένο. Από την Αθήνα σκοτεινό κι αρρωστημένο. Σκοτεινό κι αρρωστημένο. Σε ενοχλεί ξέρεις που μένω. Σε περιμένω. Έχουν μαζευτεί όλα τα καλά παιδιά στη σκηνή. Για να μας πούν πως είναι καλή, ηθική και σωστή. Κάνω τα εξώφυλλα των δίσκων τους τζιβάνες. Σε πονάω όπως τον Μπρεζάκια ή Χαρμάνες. Είναι η νέα γεύση με κακές διαθέσεις. Στον ήχο και το στίχο για να πέσουν απ' τις θέσεις. Δεν θα πέσει. Σημαίνω τη νέα εποχή που θα κυριαρχεί το σκοτάδι. Κι αν δεν καταλαβαίνεις πήγαινε και εσύ με το κοπάδι. Η απάντηση για τη φάση που έχει πεθάνει κάνει εμφάνιση. Γι' αυτό κάνε την αποφώνηση γιατί φέρνω την επανάσταση. Για να γίνει ανάσταση. Ανακατάταξη στον πίνακα. Όχι άλλο όπισθεν αλλάζω την ταχύτητα. Σου το δίνω μολυσμένο. Από την Αθήνα σκοτεινό κι αρρωστημένο. Σκοτεινό κι αρρωστημένο. Σε ενοχλεί ξέρεις που μένω. Σε περιμένω. Σου το δίνω μολυσμένο. Από την Αθήνα σκοτεινό κι αρρωστημένο.